Πολλές φορές ξέρω ότι σε έχουν κρίνει, έχουν πει τη γνώμη τους για το πώς μεγαλώνεις το παιδί σου. Είναι κακομαθημένο, γιατί δεν το μαλώνεις περισσότερο. Ή και το αντίθετο, ότι είσαι πολύ αυστηρός και ότι στο τέλος θα το κάνεις να σε φοβάται. Και εσύ στη μέση προσπαθείς να βρεις την ισορροπία, ενώ μέσα σου αναρωτιέσαι, μήπως έχουν δίκιο, μήπως εγώ κάνω κάτι λάθος. Άκουσέ με προσεκτικά. Ο περίγυρός σου βλέπει μόνο στιγμές. Βλέπει το παιδί σου να αντιδρά σε ένα δευτερόλεπτο, αλλά δεν ξέρει την ιστορία πίσω από αυτό. Δεν ξέρει τις αγωνίες του, τα όνειρά του, ούτε τις αξίες που του έχεις περάσει. Αυτά τα ξέρεις μόνο εσύ. Εσύ βλέπεις το παιδί σου όταν φοβάται ή όταν χρειάζεται παρηγοριά. Εσύ ξέρεις τι το κάνει να χαμογελά, τι το παρακινεί να δοκιμάσει ξανά μετά από μια αποτυχία. Εσύ χτίζεις κάτι που ο περίγυρός σου δεν μπορεί καν να φανταστεί. Οπότε μην αφήνεις τα λόγια τους να κλονίσουν τη σιγουριά σου. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα σε κανέναν. Το παιδί σου δεν χρειάζεται τέλειους γονείς, το έχουμε ξαναπεί. Χρειάζεται αποκλειστικά εσένα. Έναν γονιό που προσπαθεί, που μαθαίνει από τα λάθη του και που δείχνει αγάπη και κατανόηση και υπομονή. Κράτα το εξής. Η γνώμη του περίγυρου δεν μεγαλώνει το παιδί σου. Εσύ το μεγαλώνεις. Εσύ το διδάσκεις να αγαπά, να σέβεται, να προσπαθεί. Και αυτό είναι αρκετό. Μην είναι πιστός οπότε στην διαίσθησή σου. Το παιδί σου δεν χρειάζεται να μοιάζει με τα άλλα. Χρειάζεται να είναι απλά ο εαυτός του. Και εσύ ο δικός του γονιός. Είσαι αυτός που θα του δώσει το κουράγιο να το πετύχει. Γιατί στο τέλος της ημέρας δεν μετράει τι λένε οι άλλοι. Μετράει το χαμόγελο του παιδιού σου. Η ευτυχία του και η αγάπη που βλέπεις στα μάτια του. Αυτά τα χτίζεις εσύ και κάνεις εξαιρετική δουλειά.